Βλέπω έναν αϊτό να φεύγει κατά το χαμηλό βωμό του Απόλλωνα να στέκομαι φίλοι μου άλλαλοι από το φόβο μου. Και έπειτα βλέπω να χυμά ένα κινέζι γοργό και με τα νύχια να μαβάει την κεφαλή του αϊτού που είχε ζαρώσει το σώμα του χωρίς αντίσταση. Πράγματα είστε φοβερά έλεγα το παιδιά. Μα και για εσάς που τα ακούτε. Όμως να ξέρετε, αν νικήσει ο γιος μου θα είναι άντρας τα παιδιά. Στο στόλος κι άκουγες μια δυνατή κραυγή. Εμπρός παιδιά των Ελλήνων. Ελευθερώστε την πατρίδα. Ελευθερώστε τα τέστα της γυναίκας. Τα ιερά των πατρικών θεών. Τους στάφους των προβάνων. Μην υπερπάθουν αγών. Και ποια μοίρα μπορεί να γίνει σκληρότερη από αυτήν. Ποιο νέο κακό στο στράτευμά μας ήρθε όπως λες. Διπλό σε βάρος. Διπλέψες με τα πιο ανδυρά κορμιά. Οι πιο γενναίοι. Η πρώτη στην καταγωγή και η πιο πιστή από τους μισθούς στο βασιλιά μας. Κλαίει και χτυπιέται η γη και σκίζεται. Και με τη λίγη ο φόβος βλέποντας πλάι στον τάφο τη γυναίκα μου. Βλέπεις. Τι βλέπεις. Βλέπεις το απομεινάρι τις στολές μου. Τι λες λοιπόν πως σώθηκε. Αυτό μονάχα. Αυτό τόσο λίγα από τόσα πολλά. Μείναμε πια χωρίς συμπαραστάτες. Ο λαός των γιώρων δεν την κομμαχή. Πολεμιστή σκληρός. Κι είδαν τα μάτια μου μια αναπάντηχη καταστροφή. Λες για την ξέφρενη φυγή των καραβιών μας. Έσκησα τη στολή μου από τη μαύρη συμφορά. Θα την αδιπλά είναι και την πλά. Μόνος για μας για τον εχθρό χαρά. Κι η δύναμή μας σακισμένη. Είναι γυμνός χωρίς φρουρά. Από τον δικό μας το πάνω στο κύμα.